Μόλις κυκλοφόρησε το rematch, οπότε πάμε να δούμε μαζί αν είναι τόσο καλό όσο λένε. Και ας ξεκινήσουμε. Ας πέσουν τα γκολάκια βροχή. Where is the ball? Μπρο, ατομιστής, αλλά μπράβο, έβαλες γκολ. Ω, είμαι τερματοφυλάκας τώρα. Καλά θα πάει αυτό. Εντάξει, πήδηξα από την αντίθετη πλευρά για να προσποιηθώ. Ήταν επίτηδες για να τον μπερδέψω. Ναι, εκεί ήμουνα, παραλίγο. Λοκί, Λοκί. Ωραίος. Μέρα, γιατί κανένας δεν μου δίνει πάσα. Βλέπεις, σου ζητάω πάσα. Ματομιστές παίζω μου φαίνεται. Ναι ρε, θα το βάλεις από εκεί. Ρε, θα μου δώσει κανένα πάσα κορόιδο παίζουμε. Αρχίζω να αισθάνομαι όπως με τον αδερφό μου όταν παίζαμε. Ποτέ δεν μου έδινε πάσα. Ρε, είστε φίλοι εσείς οι δύο. Δεν είναι δίκιο. Εγώ δεν έχω φίλους. Παλιωτομίσταρε, εγωιστή, κρετίνε. Πάω να την κλέψω τον δικό μου. Δώσ' μου πάτσα ρε. Έχω θυμώσει πάρα πολύ μαζί σας, εντάξει. Δεν θέλω να είμαστε άλλο φίλοι. Ναι, your fault. Αλλά πάσα δεν δίνεις. Ναι, κοίτα, εκεί τι κάνει ο άλλος. Ρε, έλα εδώ ρε. Τι έκανες? Ζήτα συγγνώμη. Ζήτα συγγνώμη αμέσως. Ακούς που σου μιλάω. Ζήτα συγγνώμη. Ρε, ακούς. Μη με σπρώχνεις εμένα. Λοκί, εδώ είμαι. Λοκί. Έχω αρχίσει και εκνευρίζομαι. To me, δεν ακούς. To me. Κοίτα εδώ ρε. Ας την μπάλα. Δώσ' μου την μπάλα. Δώσ' μου την μπάλα. Εγώ την έφερα την μπάλα. Ό,τι θέλω κάνω. Αν θέλω παίρνω την μπάλα και φεύγω. Τελειώνει το παιχνίδι εδώ και κερδίζουμε. Πού είναι η μπάλα ρε? Χάσαμε την μπάλα. Αλήθεια. Δώστε μου απλά την μπάλα. Ένα σούτ ρε. Ένα σούτ μόνο. Να νιώσω την αίσθηση της μπάλας μισό δευτερόλεπτο και σας την ξαναδίνω. Κοίτα εκεί ρε. Βέβαια θα χάσουμε. Λογικό είναι. Προφανώς και θα χάναμε. Ας ελπίσουμε αυτοί εδώ να μην είναι τόσο ατομιστές όσο οι προηγούμενοι. Εμείς είμαστε με τα λευκά αυτή τη φορά. Φίλε εδώ. Φίλε εδώ. Thank you. Όπα, αυτοί δίνουνε πάσα ρε. Λαράκι μου. Το βάλε το θηρίο. Ωραίος. Μην αγχώνεστε για τίποτα. Είμαι τερματοφύλακας. Μικρό με φωνάζανε μπουφών. Σας το είπα. Τι γκολάρα μας βάλανε. Πού είναι ο διαιτητής? Τι εννοείς δεν έχουμε διαιτητή? Άλλο ένα μάτς που χάσαμε. Τουλάχιστον αυτοί δίνανε πάσες. Έφτιαξα λίγο και το χαρακτήρα μου. Ωραία, ξεκινάμε τερματοφύλακες. Πιλάω τα μπόσικα, μην αγχώνεστε. Το βάλαμε. Μπράβο παιδιά, συγχαρητήρια, εγώ σας θαύμαζα από εδώ πέρα. Έφυγες. MC, πού να το. Μπράβο παλικάρι μου στο γάμα 03. Δικιά μου είναι. Σουτ. Παραλίγο να γίνει εκεί πέρα. Μόνος μου. Τι κοντρολάλα κάναμε εδώ? Πήγαμε, εδώ. Πάρτο! 1-4 το Λιάκο. Δεν σας χάλασε? Ήτανε μέχρι να πάρω φορά. Τώρα ποιος με πιάνει? Αυτό ήτανε, δεν πρόκειται να ξαναβάλω γκολ. Κερδίσαμε. Victory. Wins. Πάμε άλλο ένα. Νομίζω ότι εθίστηκα. Το πιάσε
Ο τσάκαλος. Πάρτο! Το 1-3 διαμορφώνεται από το Pixel Forgenio! Και γίνεται το 1-4. Κυρίες και κύριοι, υπερθέαμα. Ένα 5. Δεν τους λυπόμαστε με τίποτα. Δεν σταματάμε να σκοράρουμε. Και έληξε το match. 1-5. Νικήσαμε. Αυτό λοιπόν ήταν το rematch. Πιστεύω ότι αξίζει τον τόρο που έχει δημιουργηθεί γύρω από το όνομά του. Είναι πάρα πολύ όμορφο παιχνίδι. Αλλά κατά τη γνώμη μου είναι προτιμότερο να μπαίνεις να παίζεις με την παρέα σου παρά να μπαίνεις μόνος σου και να παίζεις με άλλους. Καθώς οι περισσότεροι είναι ατομιστές και δεν δίνουν πάσες. Κατά τα άλλα είναι ένα πάρα πολύ όμορφο παιχνίδι και άκρως εθιστικό. Ίσως το ξαναδούμε σε μελλοντικό βίντεο ή live stream. Ίσως δημιουργήσω και μια ομάδα με τους φίλους μου για να παίξουμε σε επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε όμως, αν σου άρεσε αυτό που παρακολούθησες, μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like, μια εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο.